Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε να σας δείξουμε ένα μεγάλο λότ Ελβετίας. Εδώ βλέπουμε πάρα πολλές καραμέλες. Καραμέλα σημαίνει ένα πακέτο των 100 ίδιων γραμματοσύμων. Κουτιά γεμάτα. Θα βγάλουμε σε λότα κυρίως. Όλα αυτά είναι γραμματόσημα Ελβετίας. Μία πραγματικά ένα πολύ μεγάλο στόκ, το οποίο πλησιάζει κοντά στα 1 εκατομμύριο γραμματόσημα. Είναι πάρα πολλά τα γραμματόσημα. Θα δοθούν σε πακέτα των 100, των 200, των 5.000, των 10.000. Επιλέγετε εσείς τι ακριβώς θα πάρετε. Θα ξεκινήσουμε με διαφορετικά, αλλά τα πολλαπλά πάνω από 300-500, τα 1.000, τα 5.000, τα 10.000 θα είναι πολλαπλά γραμματόσημα. Επαναλαμβάνω, σε στυλ όπως είναι εδώ, αυτό που βλέπετε το πακέτο είναι 100 γραμματόσημα. Μια πολύ μεγάλη συλλογή που θα εκποιηθεί σιγά σιγά για όλους τους φίλους και τις φίλες που ενδιαφέρονται για γραμματόσημα Ελβετίας.